Con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi. Εγώ τώρα δεν έχω το γύρι. Έχω ένα τιμόνι άδειο. Είμαστε τώρα στο Μιλάνο. Θα δω οι μπουμπέδες. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito. Το ΔΟΤΟΕ. Αυτή είχαμε αφήσει βαλίτη σε ένα ξενοδοχείο γιατί δεν βόλευαν οι ώρες στο σταθμό. Πάμε. Πείτε τίποτα ρε. Αμαλία, μιλή λίγο και στο δικό μου βίντεο. Τώρα θα πω πάλι. Έχω να πω ότι το Μιλάνο ακόμα και στις 2 η ώρα το βράδυ, Ναι. τα ξημερώματα δηλαδή, είναι μια χαρά ζωντανότατο. Πολύ ζωντανό. Di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cadere.